δυνατόν. Έγινε μπαμπάς. Πάει. Έγινε μπαμπάς. Πάνω η Ιωαννίδη να σου ζήσει, αλλά πολύ με στενοχώρησες. Και για πρώτη φορά η Ελένα μου μιλάει στην τηλεοπτική κάμερα για τη γέννηση του γιου του. Υπό άκρα μυστικότητα η σχέση. Εχθές το είδαμε που το έγραψε το Ζένιου. Σήμερα πήγε η Μυρτών τον Τόκου και αποκλειστικά με ευτήριο τα πάντα. Αποκλειστικά το έγραψε το Ζένιου. Λοιπόν, για πρώτη φορά σε εμάς πάμε να το δούμε. Να σας ζήσει καλότυχος, ευτυχισμένος, τυχερός. Να είστε καλά, σας. Πώς νιώθετε? Εξαιρετικά, όπως κάθε πατέρας, νομίζω. Είναι μοναδική στιγμή. Πώς νιώσατε όταν τον πήρατε πρώτη φορά αγκαλιά το μικρό σας? Δεν μπορώ να το περιγράψω. Είναι πολύ πιο εύκολο να περιγράψει ένα πιάτο παρά το συνέστημα που πιάνεις το γιο σου. Έχετε σκεφτεί πώς θα είστε ως πατέρας? Δεν νομίζω ότι έχεις πολλά να σκεφτείς. Είναι κάτι νομίζω που σου βγαίνει, έτσι έχω ακούσει τουλάχιστον, και νομίζω ότι ισχύει, που σου βγαίνει λίγο αυθόρμητα. Τον πήρατε αμέσως αγκαλίτσα ή ήσασταν από τους μπαμπάδες που φοβόντουσαν αρχικά να τον πιάσουνε? Αυτό ναι, σίγουρα. Ο φόβος υπάρχει, μη σπάσει κάτι, δεν ξέρω. Αλλά ναι, τον πήραμε στον αγκαλιά. Τώρα θα έχουμε γάμο βάφτιση, πώς το σκέφτεστε? Όχι. Τώρα να είναι καλά ο μικρός, να είναι καλά στην υγεία του και αυτό, και βλέπουμε. Πώς καταφέρατε και το κρατήσατε κρυφό και δεν είχαμε μία φωτογραφία ή να είχαμε ακούσει κάτι? Δεν είναι κάτι κρυφό. Απλά γενικότερα με την προσωπική μου ζωή, νομίζω είναι γνωστό ότι δεν μ' αρέσει πάρα πολύ να την εμφανίζω δημόσια. Ήσασταν μέσα στον τοκετό? Όχι, ήμουν απ' έξω. Δεν νομίζω θα το άντεχα κάτι τέτοιο. Τι όνομα θα πάρει ο μικρός? Κωνσταντίνος. Πολύ ωραίο όνομα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Από τον μπαμπά σας έχετε τέτοια επιλογή? Από τον μπαμπά της μαμάς του. Μπορούσατε και απουσιάζετε έτσι και από τα γυρίσματα? Όχι καθόλου, και μάλιστα ήδη έχω καθυστερήσει ακριβώς μία ώρα για το γύρισμα. Όλοι με περιμένουν μέσα να ξεκινήσουμε. Άργησα σήμερα. Πολύ ωραία. Οπότε η μανούλα είναι τώρα καλά? Ήταν ο τοκετός εύκολο? Τέλεια. Όλα καλά. Δόξα τω Θεώ. Όλα τέλεια. Σκέφτεστε κάποια στιγμή να κάνετε και δεύτερο με το καλό? Αν και είναι πολύ νωρίς βέβαια. Ακόμα αυτό θα το δούμε. Έχει ο Θεός. Θα δούμε. Με τα μυστήρια θα είναι πρώτα ο γάμος και μετά η βάφτιση ή θα τα συνδυάσετε? Μίλησε κανείς για γάμο. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Δεν είπα τίποτα για γάμο. Δεν έχετε κάνει πολιτικό ή κάποιο σύμφωνο συμβίωση? Όχι, εντάξει, αυτά είναι λίγο προσωπικά. Δεν θα ήθελα να το αναλύσω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας ζήσει καλότυχος και ευτυχισμένος. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ποιον μοιάζει? Ελπίζω στη μαμά του, γιατί είναι πολύ όμορφη.